Κύριε Πινιόν, ορίστε. Θα πάμε στο δείπνο. Wow! Αυτός είναι ο ηλίθιος του δείπνου σου. Σας παρακαλώ κύριε Σεβάν, για το όνομα του Θεού, δείξτε λίγο σεβασμό! Αν έχει πειραχτεί ο νοτιός μυαλός, μπορεί να μην ξαναπερπατήσετε ποτέ. Εάν είσαστε ανάλογο, θα σας έκαναν ευθανασία. Χαλαρά. Χαλαρώστε. Αχ, πονάει! Δεν πονάει. Χαλαρά. Χαλαρά. Δεν πονάει. Κλείστε το τηλέφωνο! Έχω τον καλύτερό μου ηλίθιο για απόψε. Θα περάσουμε τέλεια. Καλησπέρα σας.